τένις βγάζω τα συναισθήματά μου, το που έτσι εκφράζομαι με το τένις, οπότε μου δημιουργεί μια άβρα που μπορώ να απελευθερωθώ στο χώρο. Στόχος είναι ένας. Ο στόχος είναι να περνάνε καλά τα παιδιά, να διασκεδάζουν, να αγαπήσουν τον αθλητισμό, να μείνουν στον αθλητισμό και θέλω να πιστεύω ότι είναι η διασκέδαση και το να περνάνε καλά τα παιδιά. Αυτό θέλουμε να κερδίσουμε μέσα από αυτά τα τουρνουά. Θα ήθελα να πω στους νέους αθλητές του τένις πως θα ήθελα πολύ να το διασκεδάζουν τα παιδιά τα μικρά, να έρχονται εδώ με μια διάθεση όπως έρχονται σε όλα τα άλλα τα παιχνίδια και αθλήματα που μπορεί να ασχολούνται. Η συμμετοχή του κόσμου κάνει τη διαφορά, απογειώνει αυτό το τουρνουά και ευτυχώς για αυτά τα χρόνια η συμμετοχή ήταν καθοριστική και τεράστια. Τα νέα παιδιά θα πρέπει να έχουν πίστη στους εαυτούς τους, υπακοή στους προπονητές τους και αγάπη στους γονείς τους. Θέλω να δώσω συγχαρητήρια σε όλα τα παιδιά που συμμετείχαν σε αυτό το τουρνουά του Γιορτίου. Το τένις είναι ένα άθλημα που βοηθάει πολύ στο χαρακτήρα των παιδιών και είναι ένα άθλημα που θα μπορούσε να δώσει πολλές ευκαιρίες στα μικρά παιδιά και στους νέους ανθρώπους. Το τένις για μένα είναι όλη μου ζωή. Είναι κάτι που δεν θα το άλλαζα ποτέ στη ζωή μου. Διάκο Γεωργίου! Το τένις για μένα είναι ένα ωραίο άθλημα.